ιστορική αρχίζει από το 829 μετά Χριστό. Η εικόνα αυτή βρίσκεται την περίοδο εκείνη στην Βρούσα της Μικράς Ασίας με πάρα πολλά θαύματα. Τότε όμως γίνεται αυτοκράτορας ο Θεόφιλος, ο οποίος είναι εικονομάχος και δίνει διαταγές να καταστραφούν οι εικόνες. Το αρχοντόπουλο όμως της περιοχής λέει δεν θα αφήσουμε τους στρατιώτες να πάρουν την εικόνα και να την καταστρέψουν. Και αποφασίζει μαζί με φίλους υπηρέτες, με τον πατέρα του, με τον άρχοντα της Προύσας εκεί, να πάρουν την εικόνα και να τη φέρουν στα μέρη της Ελλάδος. Αυτό και έγινε. Πήρε ζώα, πήρε υπηρέτες, δούλους από εκείνα τα μέρη και ξεκίνησε το ταξίδι για την Ελλάδα, που τα διατάγματα του αυτοκράτορος δεν μπορούσαν να φτάσουν και δεν είχαν ισχύ στο ελλαδικό χώρο. Φτάνοντας όμως στη Χερσόνη της Καλλιοπόλεως, έχει κάθισει να ξεκουραστεί και έχασε την εικόνα, έφυγε η εικόνα από κοντά του. Αναστατωμένος, δεν βρήκε δίπλωτη την εικόνα. Η εικόνα ήρθε μόνη της σε αυτό το χώρο εδώ, παιδιά. Και εδώ τότε την περίοδο δεν υπήρχε ούτε χωριό τίποτα. Υπήρχαν ορισμένοι βοσκοί που είχαν τα ζωντανά τους εδώ στην περιοχή. Και βλέπαν κατά τη διάρκεια της νύχτας ένα φως να συνδέει το χώρο αυτό με τον ουρανό. Ένα βράδυ, δεύτερο βράδυ, τρίτο βράδυ, το βλέπαν συνέχεια, απορούσαν τι είναι. Αποφασίσαν την τέταρτη μέρα να έρθουν, να άνοιξαν μικρό μονοπάτι, κόψανε μονοπάτια, κόψανε τα δέντρα, ότι υπήρχαν πουρνάρια και άνοιξαν και ήρθαν. Και βρήκαν, με συγχωρέσει η Παναγία αυτό που θα πω, στο πουθενά, μέσα στα βράχια την εικόνα όρθια με ένα καντήλι αναμένο μπροστά στην εικόνα της. Αυτό το καντήλι δεν το υπήρχε ανθρώπινο χέρι, δεν ήταν δυνατό να υπάρχει. Άγγελος Θεού άναβε το καντήλι. Το γεγονός ακούστηκε σε όλη την περιοχή, μάθαν πολλοί πώς βρέθηκε αυτή η εικόνα με αυτό θαυμαστό τρόπο και άρχισε ο κόσμος να έρχεται. Το δε αρχοντόπουλο δεν γυρίζει πλέον στην Προύσα, δεν γυρίζει στο χωριό του. Συνεχίζει το ταξίδι όπως έκανε το Τάμα να έρθει η Ελλάδα. Και φτάνει έξω από τη Λαμία στην Ηπάτη. Εκεί αγοράζουν γη, αγοράζουν κτήματα και κάνουν τη ζωή τους. Ζουν κανονικά τη ζωή τους. Και άκουσαν και αυτοί ότι στα μέρη εδώ βρέθηκε μια εικόνα της Παναγίας. Ευλαβέστατο όπως ήταν το αρχοντόπουλο, παίρνει μερικούς φίλους, πάμε να προσκυνήσουμε. Και ήρθαν στο αυτό χώρο και βλέπουν την εικόνα. Βλέποντας την εικόνα, λέει αυτή η εικόνα είναι δικιά μου, που την έχασα. Δίδει χρήματα στους βοσκούς της περιοχής και παίρνει την εικόνα και την πάει στην Ηπάτη, εκεί που έκτισε και εκκλησία. Στον δρόμο πηγαίνοντας για το Καρπενήσι, ακούει η φωνή από την εικόνα που είπε «Εγώ επέλεξα να μείνω σε αυτά τα δύσβατα μέρη. Αν θέλεις και εσύ να σωθείς, να ακολούθησέ με». Και χάνεται η εικόνα από μπροστά του. Και δημιουργούνται τα λεγόμενα πατήματα που υπάρχουν στον δρόμο μεταξύ μοναστηριού και Καρπενησίου. Τότε είδε τη σκιά της Παναγίας να δημιουργούνται τα πατήματα αυτά και μέχρι σήμερα υπάρχουν. Τότε κατάλαβε το αρχοντόπουλο ότι η εικόνα, η χάρη της θέλει να μείνει εδώ. Έδιωξε όλους τους φίλους του που ήταν μαζί του, πάτε στην Ηπάτη, πάρτε τα σπιτικά, πάρτε τα χωράφια μου. Και αυτός πήρε τον καλύτερο του φίλο και ήρθαν εδώ και γίνανε δύο πρώτοι μοναχοί, ο Διονύσιος και ο Τιμόθεος, τα ονόματά τους είναι. Ήρθαν εδώ και σκάψανε μέσα στο βράχο και δημιούργησαν το πρώτο παρεκκλήσιο, αυτό που είναι μέσα η χάρη της. Πότε? 830 με 850 μετά Χριστόν. Σε αυτά τα χρόνια κτίστηκε αυτό. Μιλάμε για ένα παρεκκλήσιο 1200 χρόνων. Είναι σημαντικό αυτό και που σας λέω. Τόσα χρόνια δεν έχουμε ζωντανή συνέχεια να υπάρχει μοναχή και να λειτουργεί το μοναστήρι. Ο Προσώος το έχει. Και έτσι λοιπόν πήρε και την ονομασία, αφού το αρχοντόπουλο ανεγνώρισε την εικόνα που ήταν πυρούσα, Παναγία η Προυσιώτισσα. Έτσι έχει η ιστορία της ευρέσεως της εικόνας και η αρχή του μοναχισμού σε αυτό το όμορφο χώρο, τον όμορφο μέσα στην αγριότητα. Είδατε τι υπάρχει εδώ, βράχια και τίποτε άλλο. Όμως έχει την ομορφιά του. Ήρθε πριν λίγες μέρες δύο αντρόγυνα. Οι δύο κυρίες ήρθαν να ανάψουν κερί και προχώρησαν μέσα να προσκυνήσουν. Οι δύο άντρες νομίζω ήταν λίγο άθεοι, δεν πιστεύανε. Και από την ώρα που μπήκαν στην πύλη μέχρι που φτάσανε εδώ μπροστά στην εκκλησία, κοιτούσαν τα βράχια και πήγαν, προορευτήκαν στο μπαλκόνι εκεί να δούνε τα βράχια. Και λέγαν πω βράχια, πω βράχια, τι βράχια είναι αυτά, που σκραντούνται. Τους άκουσα, τους πλησίασα και τους λέω, θέλετε να δείτε ένα δυνατότερο βράχο? Τι λέει, τι υπάρχει? Πάτε μέσα στην εκκλησία και θα το δείτε.
Μπαίνουν στην εκκλησία, βλέπουν την εικόνα και βγαίνουν έξω και λέει: έχεις δίκιο, πατέρα, ο μεγαλύτερος βράχος είναι η Παναγία. Αυτή δημιούργησε όλα τα υπόλοιπα, λέω. Και πραγματικά μου έκανε εντύπωση οι άνθρωποι που ήρθαν για τουριστικούς λόγους, όμως φύγανε αναπαυμένοι. Και εγώ ξεκουράστηκα που το άκουσα αυτό. Πράγματι, οι ίδιοι μου το είπανε. Έτσι έχει ιστορία, αλλά η ιστορία μετά συνεχίζει με την τουρκοκρατία. Περάσαν από εδώ από το αρχηγείο ο Μάρκος Βότσαρης. Στην τελευταία του μάχη την έδωσε στο Κεφαλόβρυσο έξω από το Καρπενήσι, αλλά πέρασε από εδώ, από το μοναστήρι. Πήρε την ευλογία της Παναγίας. Ήταν εκείνη την περίοδο και ο Καρασκάκης εδώ και μίλησαν τα στρατηγικά τους και πήγε και έγινε τη μάχη. Μετά τη σωρό του που εκεί σκοτώθηκε στο Κεφαλόβρυσο, πέρασε και εδώ μπροστά ο ηγούμενος του Σιμονής το διάβασε το πρώτο Τρισάγιο και τον πήγαν στο Μεσολόγιο και τον έθαψαν. Ο Καρασκάκης ήταν εδώ αρκετό διάστημα άρρωστος, αλλά είναι απαραίτητο σε μια μάχη πίσω από τα βουνά εδώ αριστερά μας που είναι προς το μέρος της ορεινής συναπακτείας, η Αράχοβα. Είχαν περικυκλώσει, ήταν μεγάλο χωριό την περίοδο εκείνη και οι Τούρκοι το είχαν περικυκλώσει γιατί να το κάψουν. Οι προύχοντες του χωριού εκείνη την ημέρα κρυφά ήρθαν εδώ, παρακάλεσαν τον στρατηγό να τους βοηθήσει. Ο στρατηγός έχει πολύ περιττό, δεν μπορεί να φύγει, αλλά κάνει αυτό που έκανε πάντα ο Καρασκάκης. Κατέβηκε στην Παναγία εδώ στο μοναστήρι, μέσα στην εικόνα της, γονάτισε, παρακάλεσε τη χάρη της να γίνει καλά και έκανε το λεγόμενο τάμα. Αν γυρίσω νικητής, κάνε μου καλά Παναγία, και αν γυρίσω νικητής θα σε ασημώσω. Εκείνο το βράδυ, μετά από τόσους μήνες που ήταν, εκείνο το βράδυ έπεσε ο πυρετός. Παίρνει τα παλικάρια το πρωί και πηγαίνει κατευθείαν στην Αράχοβα της Συναπαχτίας, δίδει τη μάχη, νικάει εκεί τους αποθήτους Τούρκους, τους διώχνει και γυρίζει μετά από λίγες ημέρες και δίδει χρήματα και έκανε το ασήμωμα που έχει εικόνα. Θα δείτε στην εικόνα μέσα που είναι όλο το ασήμωμα και εδώ δεξιά στο νόμο της Παναγίας γράφει διεξόδων του γενναιοτάτου στρατηγού Γεωργίου Καρασκάκη 1824. Και σαν στρατηγός βγάζει και τα παράσημά του, τα 3 του αστέρια και τα βάζει πάνω στην εικόνα. Πάνω στην εικόνα έχει στους ώμους τα 2 αστέρια και στο μέτωπο της Παναγίας το 3ο αστέρι. Αυτά είναι δικά του Καρασκάκη. Και στο μουσείο θα δείτε μερικά από τα άρματά του. Άφησε μια σημοκομπούρα, ένα τουφέκι, ένα σπαθί και ένα σκοφί του. Αυτά είναι στο μουσείο και τα βλέπουν όλοι οι προσκυνητές. Την περίοδο της τουρκοκρατίας επίσης να σας πω ότι λειτουργούσε στο μοναστήρι με την άδεια του Τούρκου διοικητού του Καρπενησίου ελληνικό σχολείο. Ελεύθερο ελληνικό, όχι κρυφό σχολείο. Είχε την άδεια των Τούρκων του διοικητού του Καρπενησίου. Δίδαξαν εδώ Ευγένιος ο Αιτωλός, δίδαξε εδώ ο Αναστάσιος Γόρδιος, περίφημοι δάσκαλοι της εποχής εκείνης. Το σχολείο αυτό υπάρχει σαν κτίριο στο πάρκι των Αγίων Πάντων. Εκεί υπάρχει το κτίριο που γράφει Σχολείο Ελληνικών Γραμμάτων. Είχε 100 μαθητές εκείνη την περίοδο. Νεότερη ιστορία έχουμε με τους Γερμανούς, οι οποίοι κάψαν το μοναστήρι, νομίζοντας ότι ο ηγούμενος κρύπτει Άγγλους, πράγμα που δεν ερεύνησαν καθόλου, δεν ήρθαν να εξετάσουν. Κάψαν απευθείας στο μοναστήρι, όλα αυτά τα κτίρια σε μικρότερες κατασκευές, τα κάψαν όλα. Στο τέλος πήγαν να βάλουν και την εκκλησία φωτιά. Μάλιστα στην εκκλησία ρίξαν και μια σκόνη εμπριστική. Ο διοικητής των Γερμανών απ' έξω από εδώ βάζει φωτιά με το πιστόλι του. Η σκόνη παίρνει φωτιά, αλλά οι φλόγες με ορμή βγαίνουν μέσα από την Παναγία και από την πόρτα αυτή που είναι πίσω μας και βγαίνουν με ορμή και εδώ μπροστά ξαπλώσαν τον Γερμανό νεκρό. Βλέποντας αυτό, οι υπόλοιποι Γερμανοί στρατιώτες φύγαν αμέσως και η εκκλησία δεν κάηκε, που είναι ξύλινα τέμπλα το 1718 και το 1810, δεν πάθαν τίποτα από τη φωτιά που η Παναγία με αυτό το θαυμαστό τρόπο έδιωξε έξω τις φλόγες και δεν κάηκε τίποτα. Αυτή είναι η ιστορία περίπου της εικόνας, πώς βρέθηκε και πώς πέρασαν τα χρόνια. Στη συνέχεια η αδελφότητα η δικιά μας ήρθε εδώ το 1973, καθίσαμε μέχρι το 1980, οπότε μετά ανεχώρησε για το Άγιο Όρος, για τη Μονή Δοχιαρίου. Ανέλαβε ο πατήρ Χρυσόστομος, ο αείμνηστος πλέον, γιατί έχει κοιμήθει πέρυσι, τέτοιο καιρό. Αλλά πλέον το προσκύνημα είναι προσκύνημα. Η χάρη της σκορπίζει πραγματικά την ευλογία σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και αυτό το λέω γιατί θυμάμαι από τότε μικρός που είχα έρθει εδώ πέρα, πόση αλληλογραφία είχαμε από το εξωτερικό που απαντούσαμε σε όλα τα αιτήματα των ανθρώπων, σε όλη την Ιφίλιο. Αυστραλία, Αμερική, Ευρώπη, παντού. Τα απαντούσαμε με τις κάρτες μας και μετά ό,τι στέλναμε ευλογία στους ανθρώπους αυτούς που είναι
από την Βρυτανία σε όλο τον κόσμο.